σας, αυτό το βίντεο θα κάνουμε πώς να αναβείς γρήγορα τρόπια στο Clash Royale. Εγώ το παίζω μόνο μια εβδομάδα και έχω φτάσει, πόσο έχω φτάσει 2.200. Με βλέπετε. Μην παίζετε πολύ rank. Στείνω τη συμβουλή μου. Να, τα τρόπια μου. Κάτσε να δούμε τι reward ξαναπαίρνω. Να πάω καινούργια αρένα, γιατί όχι. Πάμε να παίξουμε. Τώρα θα είναι λίγο τη σταθερή κάμερα. Τη σταθερή. Πως... όχι έξυπνο. Είναι πολύ έξυπνος. Σκέφτεται πριν πράξει. Συγγνώμη που φάτονα. Να αλήτηνα ρε μπούφα. Royal Ghost. Να μας επιτεθεί από εδώ είναι το πρόβλημα. Αλλά επειδή το βλέπω παίζει λίγο φοβάται που παίζει. Τώρα έκανα βλακεία και πήγα εδώ. Αλλά το στέλνω τώρα μου. Σωθούμε λίγο. Σωθήκαμε. Ένα τσάκ το σούσα. 5.000 φάγαμε. Πέταπιν. Βάλω εδώ μίνι Πέκα. Ποιος πιστεύετε πως είναι καλύτερο, ο Πέκα ή ο μίνι Πέκα? Εγώ πιστεύω ο Πέκα. Γιατί το λένε μίνι? Είναι μίνι. Γιατί βαλτιώρισα την εύλογη επίθεση. Ναι, αυτό δεν βγάζει νόημα που έκανα τώρα. Εντάξει. Νομίζω τώρα βλέπετε καλύτερα. Η Valkyrie είναι defend. Το στείλω τώρα γιατί νομίζω ότι κάνει πιο πολύ για επίθεση παρά για άμυνα. Κάποιοι το έχουν για επίθεση και για άμυνα. Κάποιοι το έχουν για άμυνα και για επίθεση. Ναι, τώρα αυτό δεν είναι το καλύτερο. Κάτσε. Λογικά τον κερδίσαμε, άμα δεν κάνω λάθος. Ναι. Άμα δεν βγαίνει καλή κάμερα δεν ξέρω τι κάνω. Συν 27 τσίγκον. Ένα μάτσα ακόμα. Πάμε νέα αρένα. Αρένα 8. Μια χαρά. Να μου δώσει το ένα το άλλο, θα με δώσει πράγματα. Συγγνώμη. Τι κυκλοφόρτα. Γράψτε μου εσείς λίγο τι ομάδα είστε. Χαμένο ματσάκι. Μπρο, αυτό είναι χαμένο μάτσα. Αυτό. Μα το βλέπεις. Άστα. Τι να κάνω, αφού δεν σφάσει. Δεν παίρνει
παίχτες. Τι μείον 30. Μείον 0 θα πρέπει να μου δώσει τώρα. Ούψ, μια χαρά. Ελπίζω να έχει κάτσε να βάλω. Τώρα κανονικά θα μπορούσα να ανεβάσω βίντεο και από αυτό το κινητό να παίζω, γιατί ο μπαμπάς μου για λογαριασμό του έχει βάλει το δικό μου. Ούψ. Τώρα ό,τι επίθεση και να κάνω, γιατί είναι καλύτερο να πας να στοχεύεις στα δύο τέτοια. Θα σου πω γιατί, επειδή μετά ό,τι επίθεση, άστο να, θα το φάω, θα το φάω. Θα το φάω. Εντάξει. Τους αφήσω λίγο να πάρω. Πάρε εκεί. Συγγνώμη που πάει λίγο στραβά η κάμερα. Φάτε τον, φάτε τον, φάτε τον. Φάγαμε. Ένα win θέλουμε. Οπα. Ένα win. Πάλι με τον μπλε νούμπερ. Πάντα αυτό είναι το ξεστινέμα μου είναι, αν βγάλω αυτές τις κάρτες, είναι Barbarian και στέλνω τώρα Άρτη. Γιατί είναι και δύο πολύ, να σου πω με πολύ την επίθεση σου, ξεκινάς φρέσκια. Να, εδώ έφαγα και αυτό. Έφαγα σχεδόν και αυτό. Κάτσε μισό λίγο. Απλά το μυστικό είναι το που βάζεις πολλά. Να βάζεις τη Βαλκύρια, οπότε να την έχετε μες στο deck σας. Και τώρα, επειδή εγώ είχα πιο πριν, είχα προσπαθήσει ένα τέτοιο. Δείτε τι θα γίνει τώρα. Τώρα, στα αλήθεια, αφήστε τους. Τώρα απλά. Δείτε, τους έχω φάει σχεδόν. Δεν είσαι καλός σε κάποια games. Πρέπει να έχεις και εμπειρία, δηλαδή να ξέρεις να τις παίξεις games. Εγώ τότε που είχα ξεκινήσει στο Blue Guys παλιά, δεν είμαι τόσο καλός. Στα 100 μάτς θα έπαιρνα μια κορώνα. Φανταστείτε πόσο μη καλός ήμουν.
Ενώ τώρα, αν με βάλεις να παίξω, θα είμαι πολύ καλός. Μια φορά που το είχα ξανακατεβάσει, δεν ήμουν. Και δεν το παίζα με όρεξη. Και λέω, θα είμαι παιχταράς. Δηλαδή, η μισή είναι έξυπνη και η άλλη μισή είναι χαζίδα. Πήγαμε νέα αρένα, μισό. Και να πάρουμε τα ρηγόρ μαζί. Με αρένα. Άιντε. Αυτό το θέλω. Αυτό που πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ καλό είναι αυτό εδώ. Γιατί δείτε λίγο τι κάνω. Πιστεύω ότι είναι αρκετά καλό. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας.